Πλησιάζουμε στο σταθμό Δημοκρατία. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. We're approaching station Δημοκρατία. Doors open on the left. Βρισκόμαστε μέσα στο μετρό Θεσσαλονίκης. Ανεβήκαμε από συνδρομικό σταθμό. Κατευθυνόμαστε προς την έκθεση. Πρέπει να κρατάς κάπου. Παναγιώτη, πρέπει να κρατάς κάπου. Εντάξει, Doors are closing. Τρίτη μας όχι, δεύτερη. Επόμενο σταθμό Βενιζέλου. Next station Βενιζέλου. Έλα πίσω, ελάτε πίσω, Παναγιώτη. Εντάξει, να τελειώσει και να έρθει. Άστε έτοιμοι. Λέτε που φτιάχνουμε έναν ύφορο. Γιατί θα κατεβούμε τώρα. Ναι, μια στάση. Εγώ έμπηκα χιλιές φορές μέτρο. Πλησιάζουμε στο σταθμό Βενιζέλου. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. Άντε, ελάτε. Βενιζέλου. Doors open on the left. Αφήστε την πιο περισσότερο της πίσω. Έλα κοντά, κοντά, Παναγιώτη. Ελάτε. Σταθμός Βενιζέλου. Station Βενιζέλου. Βρισκόμαστε μέσα στο μετρό της Θεσσαλονίκης. Ανεβήκαμε από το σιδηροδρομικό σταθμό και κατευθυνόμαστε προς την έκθεση. Αυτή θα είναι η διαδρομή μας. Οι θύρες κλείνουν. Doors are closing. Επόμενος σταθμός Αγία Σοφία. Next station Αγία Σοφία. Σταθμός Αγία Σοφία. Station Αγία Σοφία. Οι θύρες κλείνουν. Doors are closing. Δηλαδή ακριβώς θα είμαστε εκεί. Επόμενος σταθμός Συντριβάνη. Next station Συντριβάνη.
πλησιάζουμε στο σταθμό Συντριβάνι. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. We're approaching station Συντριβάνι. Doors open on the left. Εδώ τελείωσε η διαδρομή μας.